Από Κόσκινο περνούν από το πρωί σήμερα τη λίμνη Τιχονίδα στην παραλία Φωτμού, όπου στις 8 Ιανουαρίου η 43χρονη Ειρήνη Λαγούδη εντοπίστηκε νεκρή μέσα στο αυτοκίνητό της. Εθελοντές του ομίλου φίλων κυνηγών ακτής Θερμαϊκού, στους οποίους ανατέθηκε από την οικογένεια της άτυχης γυναίκας, η έρευνα για τον πιθανό εντοπισμό του κινητού της Ειρήνης αλλά και άλλων στοιχείων που σύμφωνα με τους ίδιους θα ενισχύσουν επιπλέον το ενδεχόμενο της εγκληματικής ενέργειας, κάτι που εξάλλου υποστηρίζουν από την πρώτη στιγμή. Στις έρευνες συμμετέχουν και δίτες με σύγχρονα μέσα ανίχνευσης, αν και οι καιρικές συνθήκες δεν είναι καλές. Παρουσία του δικηγόρου της οικογένειας, Βασίλη Ταουξή, και του ιδιωτικού ερευνητή Γιώργου Τσούκαλη. Είχαμε εδώ μαζί με τον κύριο Καουξή και τον κύριο Μανίκα και τον συνάδελφό μου για να κάνουμε την έρευνα που είχαμε κατά νου από πολύ καιρό για τον εντοπισμό του κινητού τηλεφώνου ή ενδεχομένως και κάποιο άλλο στοιχείο που μπορεί να φανεί κρίσιμο, αν και εφόσον υπάρχει. Προς το παρόν οι καιρικές συνθήκες δεν είναι οι κατάλληλες. Θα αναμείνουμε να καλυτερεύσει ο καιρός και τα κατάλληλα μηχανήματα που φέρει ο κύριος Ράμος να σαρώσουν το ρομικό στα σημεία τουλάχιστον που υπολογίζουν ότι μπορεί να έχει μεταχθεί το τηλέφωνο ή να βρίσκεται κάτι άλλο.